Αυτή η μάχη είναι η τελευταία για το 5ο τουρνουά beach volley. Είναι μια αναμέτρηση που θα ευχαριστηθούμε volley. Θα προσέξετε ότι οι άντρες είναι πάρα πολύ αλτικοί. Η Ηλιανή και η Μαρία στις προηγούμενες αναμετρήσεις ήταν σχεδόν αλάνθαστες στο σέρβις και με εκπληκτικές υποδοχές. Για να τους εμψυχώσουμε, ένα δυνατό χειροκρότημα και φασαρία. Σέρβις από την Ηλιανή. Εκπληκτικό πέρασμα το Δημήτρη, δίνει τον πρώτο πόντο στην κόκκινη ομάδα με το σκορ 1-0. Εκ νέου σέρβις από την Ηλιανή. Τρομερό πλασέ του Στέφανου. Πριν είχαμε μια μονομαχία στα ουράνια από τον Δημήτρη και τον Στέφανο. Το σκορ είναι 1-1. Βλέπουμε σε επανάληψη τον κερδισμένο πόντο. Μαρία Βουλγαράκη στο σέρβις. Εκπληκτική άμυνα από την Ηλιανή. Πάσα από τον Δημήτρη. Κάρφωμα από την Ηλιανή. Εκπληκτική άμυνα από την Ηλιανή, τρομερό highlight. Εκ νέου πλασέ από τον Στέφανο, υποδοχή. Παραλίγο. Ίσως το απόλυτο highlight του τουρνουά. Απίστευτες άμυνες από την Ηλιανή, τρομερό κάρφωμα. Είδατε πού προσγειώθηκε η Ηλιανή και πώς έσωσε τον πόντο. Απίστευτο. Λαθάκι από τον Δημήτρη. Αέρας 2 πόντων στην κίτρινη ομάδα. 3-1. Out επίθεση από την Ηλιανή. Οι Μαντέμοι μειώνουν τη διαφορά. Δημήτρης, πολύ ωραίο πλασέ. Μειώνουν οι κόκκινοι στους 2. Westrum, Ματέμι. Οι 2 εταιρείες χορηγοί στις ομάδες του μεγάλου τελικού. Πολύ μεγάλη αγωνία για την αναμέτρηση. Το σκορ 4-2. Και να θυμίσω ότι μετά το τέλος του πρώτου σετ θα δοθούν οι πολυσυζητημένες μπάλες και η αναμνηστική φωτογραφία. Πάει να κάνει ψηλά το σέρβις. Εκπληκτικό αυτό που πήγε να κάνει. Δεν κατέβηκε κανένα περιστέρι. 5-2 το σκορ. Σέρβις από το Στέφανο Ανανιάδη στο πρώτο σετ του μεγάλου τελικού. Προσέχει να μην αγγίξει τη γραμμή, γιατί αλλιώς θα δοθεί ο πόντος απέναντι. Λάθος πάσα της Ηλιανής, παραλίγο θα κουμπούσε και στην αντένα. Το σκορ 6-2. Τρομερή πάσα από την Ηλιανή που εξηλαιώνεται για το προηγούμενο λαθάκι. Πέταξε την μπάλα ψηλά και κοντά στο τερέν, κοντά στο φιλέ. Πολύ ωραίο κάρφωμα του Δημήτρη. Μέσα η μπάλα από το Στέφανο. Η εξαιρετική υποδοχή, μεταβίβαση της Μαρίας πολύ ψηλά και κοντά στο φιλέ. Έδωσε την ευκαιρία το Στέφανο να πεταχτεί στον ουρανό.
και να μειώσει σε 7-3. Νέα, πολύ ωραία μεταβίβαση της Μαρίας στο Στέφανο. Πολύ γρήγορο πέρασμα στην πίσω γραμμή. Προβάδισμα 5 πόντων για την κίτρινη ομάδα, χορηγούμενη από το West Room. Πονηρό πέρασμα στην πίσω γραμμή από τον Δημήτρη. Εκμεταλλεύτηκε την άριστη υποδοχή της Ηλιανής. Μείωση του σκορ 8-4. Σέρβις Δημήτρης. Επιθετικό. Out. Το σκορ 9-4 για τους West Room, που διατηρούν το προβάδισμα των 4 με 5 πόντων με το οποίο ξεκίνησαν το σετ. Ένα λαθάκι από το Δημήτρη, δεν εκμεταλλεύτηκε την άριστη πάσα της Ηλιανής. Αλλαγή στο τερέν. Η διαφορά εκτοξεύεται στους 6 πόντους. Μεγάλος τελικός για το 5ο τουρνουά beach volley με 2 ομάδες με εκπληκτικές, αλτικές και αθλητικές επιδόσεις. Πολύ ψηλά και πολύ ωραίο το πέρασμα του Δημήτρη. Μειώνει τη διαφορά στους 5 πόντους με το σκορ στο 15. Πολύ ωραία υποδοχή της Μαρίας. Ο Στέφανος επιδίωξε να ευνηδιάσει με μια πολύ γρήγορη παλιά στην πίσω γραμμή τους κόκκινους, αλλά η μπάλα για λίγο out, όπως βλέπουμε και σε επανάληψη. Κάρφωμα από τη Μαρία. Ευνηδίασε την Ηλιανή που περίμενε πλασέ στην μπροστά ζώνη. 11-6. Πολύ δύσκολη υποδοχή από την Ηλιανή. Βρίσκεται τώρα μπροστά στο φιλέ. Πολύ ωραίο πέρασμα. Πολύ δύσκολο αυτό που έκανε η Μαρία. Με την υποδοχή της δυσκόλεψε στο αντίπαλο τερέν την Ηλιανή, που ήδη είχε κάνει μια υπερπροσπάθεια πιο πριν. Η διαφορά διευρύνεται στο 12-6. Με ορίζοντα τους 21 πόντους και το μικρό διάλειμμα για τις φωτογραφίες και τα δώρα με τις μπάλες. Τρομερό σέρβις από τη Μαρία, άριστη υποδοχή από τον Δημήτρη μπροστά στο φιλέ. Block in! Block in από τον Στέφανο, πήδηξε πάρα πολύ ψηλά. 13-6 στο μεγάλο τελικό. Τρομερή επίθεση και τρομερή απόπειρα υποδοχής από την Ηλιανή, που περίμενε, δεν φοβήθηκε το δυνατό καρφί του Στέφανου. Βλέπουμε λίγο στην επανάληψη το πόσο δυνατά κάρφωσε ο Στέφανος και πόσο ατρόμητα βρέθηκε μπροστά του Ηλιανή. Άσος. Άσος από τη Μαρία. Ήταν κάτι που δεν ήθελαν με τίποτα οι κόκκινοι. Για πρώτη φορά η διαφορά στους 9, αν δεν κάνω λάθος. Η Ηλιανή ένα σίγουρο πέρασμα μέσα από την αντένα. Πολύ ωραίο κάρφωμα από τον Στέφανο.
Πολύ εντυπωσιακό beach volley σε μια παραλία μέσα στον αστικό ιστό, μέσα στην πλατεία του αμφιθέατρου. Μαρία Βουλγαράκη σέρβις, αλάνθαστη, δύσκολη υποδοχή από τον Δημήτρη, τρομερό πλασέ στην πίσω γραμμή, ευνηδίασε τον Στέφανο που δεν το πιστεύει. Για να δούμε λίγο και στο replay το πόσο έξυπνο ήταν το πέρασμα πίσω, και ενώ σήκωσε το χέρι του Στέφανος με γροθιά, δεν τα κατάφερε. Ωστόσο διατηρούν το μεγάλο προβάδισμα των 9 πόντων. Επτά 16. Πάμε για highlight, τρομερό κάρφωμα από τον Στέφανο. Εξαιρετική προσπάθεια και για μπλοκ του Δημήτρη. Ας το δούμε λίγο και σε επανάληψη. Άριστη πάσα της Μαρίας. Πολύ ωραίο. Συγχαρητήρια και στους δύο. Απίστευτο highlight. Στέφανος Ανανιάδης στο σέρβις. Και πάμε για νέο highlight. Τρομερό κάρφωμα αυτή τη φορά από τον Δημήτρη. 8-17. Τρομερό πλασέ από τον Στέφανο Ανανιάδη, ευνηδίασε τους πάντες. Ήταν εξαιρετική υποδοχή από τη Μαρία Βουλγαράκη, η οποία γνωρίζει, πρέπει να είναι δουλεμένη αυτή η κίνηση, ότι όταν μπορεί να βγάλει υποδοχή, τη βγάζει μπροστά στο φιλέ, εν είδη πάσας με μασέτα. 18-8, για πρώτη φορά η διαφορά στους 10. Δύσκολη άμυνα από την Ηλιανή. 19-8. Ήδη το πρώτο σετ φαίνεται να χρωματίζεται με κίτρινο χρώμα. Τρομερό καρφί σε πρώτο χρόνο από τον Στέφανο. Για μία ακόμη φορά εκμεταλλεύεται την άριστη μεταβίβαση της Μαρίας, που έχοντας εμπιστοσύνη στην τροχιά που θα δώσει στην μπάλα, τη στέλνει πολύ ψηλά, γρήγορα μπροστά στο φιλέ, κάτι που έχει δουλευτεί πάρα πολύ στην προπόνηση. 28. Πολύ ωραίο καρφί από τον Στέφανο Ανανιάδη, 21ος πόντος, κλείνει το σετ. Ζήση, θέλουμε τη βοήθειά σου. Θα δώσουμε λίγη περισσότερη διάρκεια στην ανάπαυλα των δύο ομάδων. Περικλής Παναγιωτίδης, Γιάννης Γαγλής, Ζωή Κωστίκα και Δημήτρης Παναγιωτίδης μεταφέρουν εύληπτα μέσα από το διαδίκτυο, αλλά και μέσα από το LED wall, καρέ-καρέ, οτιδήποτε συμβαίνει στον αγωνιστικό χώρο, με 6 κάμερες, μια παραγωγή πολύ ψηλού τεχνικού αποτελέσματος και ενδιαφέροντος. Εναρκτήριο λάκτισμα στο δεύτερο σετ από την Ηλιανή. Πολύ ωραίο πέρασμα της Μαρίας. Πιο πριν είχαμε μία απόπειρα να ξεγελάσει ο Στέφανος τους αντίπαλους παίκτες.
με μια προσποίηση για πλασέ, 1-0 το σκορ. Πολύ δύσκολο πέρασμα και άσος από τη Μαρία Βουλγαράκη, η οποία και στις προηγούμενες αναμετρήσεις απέδειξε το πόσο καλά σέρβις έχει. Λαθασμένη κίνηση από τον Δημήτρη, δεν υπολόγισε την τροχιά της μπάλας. Το σκορ 3-0. Πολύ δυνατά μπήκαν η Μαρία και ο Στέφανος. Η μπάλα είναι out. Πρώτος πόντος στο δεύτερο σετ για τους Ματέμι, που πρέπει να κερδίσουν οπωσδήποτε αυτό το σετ αν θέλουν να παραμείνουν στη διεκδίκηση της πρώτης θέσης του τουρνουά. Λαθάκι από τον Δημήτρη, δίνει τη δυνατότητα στο Στέφανο και τη Μαρία να δροσίζονται με τον αέρα της απόστασης 3 πόντων διαφοράς. Πολύ ωραίο καρφί από τον Δημήτρη, παίρνει το αίμα του πίσω για το προηγούμενο λαθάκι του. Δίνει ένα πόντο ανάσα, 4-2 στην ομάδα του, υπολείπεται 2 πόντων της κίτρινης ομάδας. Ανεπιτυχές στο πέρασμα της Μαρίας, πήγε να κάνει πολύ εξεζητημένα κάτι. Πλασέ στο 1 μέτρο του αντίπαλου τερέν. Μείωση του σκορ 4-3. Ήθελαν αυτό το πόντο η Ηλιανή και ο Δημήτρης και ήρθε. Όπως διαπιστώνουμε όλοι στο δεύτερο σετ, προσπαθούν όλοι οι παίκτες να κάνουν πιο δύσκολα και επιθετικά σέρβις, έτσι ώστε να δυσκολέψουν πολύ την υποδοχή των αντιπάλων. Μαρία Βουλγαράκη, σέρβις, πολύ ωραία υποδοχή. Μπραντεφέρ ψηλά πάνω στο φιλέ, απίστευτο δεύτερο Μπραντεφέρ. Τρίτο σώσιμο της μπάλας από τον Δημήτρη, τέταρτο Μπραντεφέρ, σώζεται. Ο Στέφανος στο αντίπαλο τερέν, πάσα από την Ηλιάνα. Πλασέ στην πίσω ζώνη από τον Δημήτρη, σώζεται η μπάλα και ο Στέφανος με ένα πολύ ωραίο έξυπνο πλασέ. Το πρώτο μεγάλο ράλι, βλέπουμε και σε επανάληψη το τι ακριβώς έγινε σε αυτή τη φάση. Είδατε τι έσωσε η Μαρία με αυτή τη βουτιά αυτοθυσίας. Τρομερός πόντος. Πολύ λίγο out. Το πλασέ του Δημήτρη. 7-3. Και πάλι ένα πολύ ισχυρό προβάδισμα 4 πόντων στο ξεκίνημα και του δεύτερου σετ. Πολύ δύσκολο σέρβις και άσος από τη Μαρία. Επιβεβαιώνει αυτό που λέγαμε πριν για τα πολύ επιθετικά σέρβις που γίνονται κατέρωθεν.
επιστροφή στην αγωνιστική δράση με το σκορ 8-3. Πολύ δύσκολο σέρβις. Μπραντεφέρ πάνω στο φιλέ με κερδισμένο τον Δημήτρη. Πολύ ωραίο έξυπνο πλασέ στην μπροστά ζώνη. Μείωση του σκορ 8-4. Πλασέ. Ο Στέφανος κυνήγησε την ουσία, το σίγουρο πόντο. Εκμεταλλεύτηκε την άριστη μεταβίβαση, την άριστη μεταβίβαση της Μαρίας Βουλγαράκη. Πολύ ωραίο block in, απίστευτη πάσα με τη μασέτα της Ηλιανής. Αυτό που είδαμε ήταν η τέλεια πάσα μπροστά στο φιλέ που έδωσε την ευκαιρία στο Στέφανο να κάνει ένα πολύ τεχνικό πέρασμα και με block in να πάρει τον πόντο. Πάλα πολύ λίγο out, πολύ λίγο out. 15 double score στο δεύτερο score για την ομάδα που χορηγείται από το West Room. Η Μαρία Βουλγαράκη απομακρύνει την μπάλα που βρίσκεται πίσω για να μην έχουμε κάποιο κτύπημα των αθλητών. Η Ευτυχία και ο Γιώργος να ετοιμάζονται στην επόμενη διοργάνωση να συμμετάσχουν. Πολύ ωραίο έξυπνο πέρασμα, απίθανη άμυνα από τη Μαρία που επιλέγει καρφί. Τρομερό πέρασμα από την Ηλιανή στην πίσω γραμμή. Μείωση εκ νέου του σκορ στο 16. Άστοχο σέρβις, η διαφορά επιστρέφει και πάλι στους 5. Στέφανος Ανανιάδης στο σέρβις. Τρομερό κάρφωμα ανάμεσα στους δύο αντιπάλους του στην πίσω γραμμή. Βλέπουμε σε επανάληψη την προηγούμενη φάση, την άμενα της Μαρίας και το απευθείας κάρφωμα του Στέφανου. Πολύ ωραίο highlight στη σημερινή αναμέτρηση από μια εκπληκτική πάσα της Μαρίας. Στέφανος πήδηξε στον ουρανό και για πρώτη φορά η διαφορά στους 7. 13-6. Ένα μικρό λαθάκι από τον Στέφανο, έκανε κακή μεταβίβαση στη Μαρία, τη δυσκόλεψε πάρα πολύ, αλλά εξακολουθούν και απολαμβάνουν τη διαφορά των 6 πόντων. Ηλιανή Μενεξέ, πολύ ωραίο σέρβις, δύσκολη υποδοχή από τη Μαρία, πέρασμα με καρφί στο αντίπαλο τερέν, Δημήτρης, πλασέ, εκ νέου υποδοχή από τη Μαρία, κάρφωμα και λαθασμένη υποδοχή από την Ηλιανή. Η μπάλα προσγειώθηκε πάνω στο LED wall. Αλλαγή τερέν, το σκορ 14-7.
Και στο δεύτερο σετ μπαίνουν πολύ δυνατά η West Room με τη Μαρία και τον Στέφανο, έχοντας πάντα απέναντί τους δύο παίκτες με σχεδόν παρόμοια αγωνιστικά χαρακτηριστικά, το Δημήτρη και την Ηλιανή. Πλασέ από τον Στέφανο, εκμεταλλεύτηκε την άριστη μεταβίβαση της Μαρίας. Μπορούμε να δούμε και σε επανάληψη το πόσο ωραία πέρασε την μπάλα η Ηλιανή. Η Μαρία βλέπουμε σε slow motion, πάρα πολύ έξυπνο το πλασέ και είδατε και πόσο ψηλά πήδησε ο Δημήτρης σε περίπτωση που θα κάρφωνε ο Στέφανος. Λαθάκι από τον Δημήτρη, 16-7, η διαφορά διευρύνεται στους 9 πόντους. Μέσα ένα πολύ έξυπνο πέρασμα του Δημήτρη. Ίσως ήταν και λαθάκι του Στέφανου που υπολόγισε ότι η μπάλα θα έβγαινε εκτός του τερέν. Ωστόσο η μπάλα ήταν μέσα, ήταν ένας πόντος που χρειάζονταν πολύ ως Ματέμι για να μειώσουν τη διαφορά. Τρομερό για πρώτη φορά σέρβις ψηλά, δυσκόλεψε πάρα πολύ τους αντιπάλους. Μπορούμε να το δούμε, σίγουρα δεν το πιασε η κάμερα. Πού να φτάσει η κάμερα, τόσο ψηλά. Ακόμα και ο πολύπυρος Στέφανος Ανανιάδης ευνηδιάστηκε από την τρομερή δύναμη με την οποία προσγειώθηκε η μπάλα στο τερέν του. Νέο απίστευτο σέρβις. Τώρα ο Στέφανος είναι πιο έτοιμος. Κάρφωμα μέσα. Πολύ ωραία αλλαγή. Ένα μεγάλο μπράβο στο Δημήτρη που επιχείρησε ένα τόσο δύσκολο σέρβις, ένα πολύ κρίσιμο σημείο του αγώνα. Ο Στέφανος επέλεξε και πάλι την ουσία, πήρε αυτό το πολύ ωραίο πόντο με ένα πολύ έξυπνο πλασέ στην πρώτη γραμμή, στην πρώτη ζώνη του αντίπαλου τερέν. Αυτά τα πλασέ τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολα, μια και κινδυνεύει αυτός που το επιχειρεί η μπάλα να πέσει στο φιλέ. 18-9, double score, με ορίζοντα τους 21. Και πάλι ουσία από τον Στέφανο Ανανιάδη. Και το δεύτερο σετ φαίνεται να χρωματίζεται κίτρινο. Ίσως έχει πέσει και λίγο το ηθικό των κόκκινων μετά τα συνεχόμενα βεβαίως η Ηλιανή και ο Δημήτρης παίζουν συνέχεια από το πρωί. Είναι λογικό να βγαίνει και η κούραση. Στέφανος πάρα πολύ τεχνικό αυτό που έκανε, πάρα πολύ δύσκολο. 29 σε απόσταση αναπνοής από το κερδισμένο σετ και το στέμμα του νικητή του τουρνουά. Out. Η αγωνία κορυφώνεται, διψήφιος αριθμός πόντων και για την ομάδα των Ματέμι που έχουν το σέρβις. Ηλιανή Μενεξέ, Σερβίρι, έξω. Ο πόντος τους West Room, ο Στέφανος και η Μαρία συγχαίρουν τον Δημήτρη και την Ηλιανή που είναι λογικό να είναι καταβεβλημένοι. Οι πιο ίσως κουρασμένοι αθλητές, αυτοί που παίξαν σε μεγαλύτερη διάρκεια στο φετινό τουρνουά, αξίζουν πολλά συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Συγχαίρονται και από τον Παναγιώτη Δημητρόφ.
και σε λίγα λεπτά θα έχουμε την απονομή και την λήξη ενός τουρνουά που μας χάρισε υπέροχες στιγμές για 3 ημέρες με 2 υπέροχες προκριματικές φάσεις